διαβάσουμε ένα απόσπασμα συγκεκριμένα τη σκηνή της συνάντησης του Καποδίστρια με τον Μακρυγιάννη από το έργο του Νίκου Καζαντζάκη με τίτλο «Ο Καποδίστριας». Καποδίστριας. Έλαβα γράμμα από το Θεό. Παρακαλώ σε φύγε να μείνω μοναχός να διαβάσω. Καιρό δεν έχω. Μην το εγώ. Για την πατρίδα ανάγκη πάσα να σε δω, να σου μιλήσω. Θέλω να μείνω μοναχός μου, Μακρυγιάννη. Μεταλαβαίνω σήμερα το πρωί και πρέπει με το Θεό κρυφά να κουβεντιάσω, φεύγα. Με όλο το σέβα σου αποκρίνομαι, δεν φεύγω. Ήρθα αρχηγέ για να μ' ακούσεις. Να μ' ακούσεις. Έγινες βαριές. Ξαγρύπτησα όλη νύχτα. Μάτι και εγώ δεν στράγγισα όλη νύχτα. Μα όλο και να καθόμουν στο κρεβάτι και το αυτί μου το στείλωνα στην πόρτα της αυλής, σαν κάποιον ματατοφόρο μυστικό να προσδοκούσα. Και ξάφνει η πόρτα χτύπησε σιγά, πετιέμαι, και έναν καλό γερό θωρό να χανιασμένο να τρέμει ο μπρος μου και να κάνει το σταυρό του. Για την αγάπη του Χριστού και της πατρίδας, μουρμούρισε, πνιγμένο, τρέχα στο παλάτι. Τον κυβερνήτη, τον πατέρα μας σκοτώνω. Ακόμα ζω και βασανίζομαι, το βλέπεις. Τη θέση αυτή που μου έδωκε ο Θεός ακόμα κρατώ και ασπονώ. Και δεν την παράδειγμα. Καλός ο θάνατος στην ώρα του σαν έρθει. Μα ακόμα εγώ ζω θαρώ πως είναι ανάγκη. Με την Ελλάδα μπλέχτηκε η ζωή σου. Έγιναν ένα και οι δυο τους πια, γι' αυτό και δεν κοιμούμε. Τι ξέρω, αν λαβωθείς, θα λαβωθεί και εκείνη. Γι' αυτό τη νύχτα τριγυρίζω στο παλάτι, ίσκιους θωρώ, πατήματα γρυκό και ουρλιάζω μουγκά, κι εγώ σαν το σκυλί σου τον αράπη. Έγινα μην έχεις. Ο Θεός το δέντρο ετούτο που λένε Ελλάδα, την ελιά της γης, περίσχε την αγαπάει, δεν τη μαδάει πα στον αυτό της. Τη δύναμη του προσκυνώ. Μα δεν σταυρώνω τα χέρια, πειρασβάνω το μωριά και τα άγρια αρρωγόλησα τη ρούμελη βουνά, για να έρθω μετά και να σου πω την πάσα αλήθεια ατός μου. Τι ξέρω, σε γελούν οι φίλοι και οι σπιούνοι. Μπήκα σε καφενέδες και ταβέρνες, είδα, κουβέντια σε λαό, με καπετάνιου σύπια, γέρους παπάδες ξομολόγησα, και τώρα να με σου φέρνω την αλήθεια, κυβερνήτη. Καθένα την αλήθεια που μου φέρνει. Εσένα θα είναι απελέκη την τραχιά σε την καρδιά σου, λέγε. Κατά γκρεμό μας πρόχνεις, κυβερνήτη. Λαγούμι ολομπαρούτη βρήκα την Ελλάδα και το δαυλό κρατάς εσύ και δεν με νοιάζει του λόγου σου αν χαθείς. Μα χάρεται η πατρίδα. Μαλάκωσε. Μαλάκωσε αν μπορείς τα λόγια, Μακρυγιάννη. Πολύ βαθιά πονώ και το άδικο με πνίγει. Χοντρά τα λόγια του λαού. Συμπάθαμε, κόλδε. Κι εγώ λαός. Τι μάνιτα. Τι μάνιτα κρατώ και ακούω. Ξέρω πολύ πιτώ το στόμα της πατρίδας. Τις συμφορές τις είχαμε όλες. Μια μοναχά μας έλειπε. Η σπιουνιά, ανάθεμά τη. Τώρα μας βάρεσε και τούτη σαν πανούκλα. Στα σπίτια μας, στις εκκλησιές, μες στα παζάρια, πίσω από τις πόρτες μας, στον ύπνο μας, στον ξύπνιο, με την ειδίκη του αδελφού μας και του φίλου. Μη φωνάζεις, Μακρυγιάννη. Να φωνάξω. Η σπιουνιά την ελευθεριά μας θα τη φάει. Και αυτή τη ελευθεριά, να ξέρεις, κυβερνήτη, μέσα στα σοκάκια δεν τη βρήκαμε. Και πίσω δεν θέλω να μπούμε εμείς ξανά στο αυγού το τσόφλι. Γίναμε πια πολύ τρανό και δεν χωράμε. Όλο σου αφήνω το φαρμάκι να μου χύσεις και δεν μιλώ. Φαρμακωμένα λόγια αφρίζουνε, στα χείλη σου θαρώ. Τα ολόστερνά μου.
Μπορεί για σένα αυτά τα πιο πικρά, δεν ξέρω. Λέγε. Τους αδερφούς σου. Καπετάνιο, κράτα στο σεβασμό τα σύνορα την ίδια γλώσσα. Για σεβασμό μη μου μιλάς, το δίκαιο μόνο της τριμαγμένης του της γης αυτό με πνίγει. Τραχιά είναι η γλώσσα της πατρίδας και τσακίζει. Βάστα αν μπορείς και μη θυμώνεις κυβερνήτη. Δεν θύμωσα. Η καρδιά μου φώναξε. Ας φωνάξει. Ανθρώπους πλάχνα έχω κι εγώ, συμπάθησέ με. Δυο μόνο μου μείναν πιστοί, τα δυο μου αδέρφια, γυναίκα και παιδιά δεν έχω. Μόνο αυτούς. Όμως απ' όλα πάνω βάζω την αλήθεια. Βάλε το χέρι στην καρδιά και μίλησέ με. Θα σου μιλήσω, Μελιώτη. Σ' ακούω. Να ήταν τα αδέρφια σου, το πόδι τους, να σπούσαν προτού πατήσουν στην Ελλάδα. Ακριγιάννη, τη σάρκα μου ξεσκίζεις. Δεν πειράζει. Εκείνοι ξεσκίζουν μπορεί τη σάρκα της Ελλάδας. Τραγουδίστρια σωπαίνει, δαγκώνει τα χείλια, άξαφνα τα μάτια των Τουρκών. Ο Μακρυγιάννης του πιάνει τον μπράτσο με συμπόνια. Άφησέ με. Τα μάτια σου βουρκώσαν κυβερνήτη μου. Συμπάθαμε. Θαρώ σε πίκρα. Άφησέ με. Σε σπίτι ξέσκεπο γεννήθηκα. Ανοιχτά είναι τα λόγια μου πολύ, μα δεν τα παίρνω πίσω. Κάνε ό,τι θες. Εγώ ξετέλεψα το χρέος. Θα πολεμώ και θα φωνάζω να πεθάνω. Είμαι φτωχός, ότι κατόδωκα, το ξέρεις, αγνός. Δεν φτάνει. Αγνός μονάχα αυτός που βιάζει και τους δικούς του, θέλ δε θέλ, αγνή να ζουνε. Καπετάνι, φδέλες της Ελλάδας, το αίμα τη ζητάτε να ρουφήξετε όλοι να χορτάσετε. Του φίλου σου να λες αυτά, του Θοδωράκη. Όλοι είστε εσείς οι καπετάνοι άλλη μια φάρα. Όλοι κορδώνεστε με τάρματα στη μέση και περπατάτε αλυπασάδες στα σοκάκια. Μα εγώ ο γραφιάς, εγώ θα σπάσω τα σπαθιά σας. Μίγα δε θέλω να πατήσει το σπαθί μου. Αυτό είναι. Αυτό είναι το σκαλοπάτι της πατρίδας. Και θες κι εσύ να πληρωθείς αγκαρία ως να ήταν βαριά πολύ και ελευθεριά να πολεμήσεις. Κάτσε ήσυχα, περήφανα. Και μην απλώνεις το χέρι σου. Ξετέλεψε το χρέος. Φτάνει. Άλλη αμοιβή δεν καταδέχεται ένας άντρας. Δεν θέλω πληρωμή τσιφλίκια ούτε γαλόνια, μα τούτο μοναχά. Να ξέρουν ποιος είμαι. Το βιός μου μάθε, εγώ το ξόδιασα να θρέψω τους πεινασμένους συντρόφους μου στον αγώνα. Σπίτια, χωράφια, μπέλια μου. Όλα πάνε. Με σύραν με 25 παλικάρια στην κρεμάλα. Μόνο εγώ με βοήθησε ο Θεός, γλιτώνω. 2,5 μήνες με τα σίδερα στα πόδια με τυραννούσαν για να πω τη εταιρεία στο μυστικό και να προδώσω τους συντρόφους. Τα στήθια να, λαβοματιές γεμάτα και ούτε μια δεν θα βρεις λαβοματιά ντροπή στις πλάτες. Τι μου τα λες, σε ξέρω Μακρυγιάννη. Κράτα μακριά, μην βάζεις το σελάκι του χέρι σου. Τάρματα αυτά τα ζώνω από 15 χρονών παιδί και δεν τα ντρόπιασα ποτέ μου. Πολέμησαν και αυτά για να σε φέρουν. Τώρα ο κυβερνήτης που ζητάει να τον ντροπιάσει. Πάρτα. Προτού να ντροπιαστούν, με γεια χαρά σου. Να, και κάνε τώρα ό,τι μπορείς και δώσε διάτα στο στόμα τούτο της αλήθειας να μου φράξω. Ο Καποδίστριας τον κοιτάζει αμήλυτο, συλλογισμένος. Ξάφνου το απλώνει το χέρι, αγγίζει τον μπράτσο του Μακρυγιάννη. Δύσκολες τούτες ώρες που περνώ, μη θέλεις. Βραχιά καρδιά και την ανάγκη σου έχω ακόμα. Δώσε τα ντρόπια στα αρματά σου, Μακρυγιάννη, και το στενό σου λόγο να μου πεις. Ποιο λόγο? Το ξέρεις, τι ρωτάς. Είναι μονάχα ένας λόγος που μου έχει απομείνει στην καρδιά. Ανέρωσε. Με όλους, πατέρα της Ελλάδας να φιλώσεις. Λευτέρωσε το γέρο πια, Μαύρο Μιχάλη. Μπορεί, μπορεί. Δεν φτάνει. Ακόμα τι ζητάς? Την ύδρα την αντάρτησα. Θα την κάψω. Κόντε, την ύδρα την αντάρτησα, συγχώρνω. Ποτέ. Καθήκαμε. Το πείσμα αν δεν νικήσεις. Πολλά ζητάς. Δεν τέλειωσα. Απομένει ακόμα, κύριε, το λοστερνό, το πιο μεγάλο χρέος. Το γρό θα σου μη σφίγγεις, θα σου πω. Βαρύ, ναι. Μέρα και νύχτα το κρατάς στο λογισμό σου, μα δεν τολμάς. Τη γης. Καιρός δεν είναι ακόμα. Κύριε, πεινάνε τα παιδιά σου. Τι προσμένεις? Μοίρασε πια τη γη στην εθνικιά, στη φτώχεια. Ήρθε ο καιρός το χέρι βάλε στην καρδιά σου. Μοίρασε πια τη γη στην εθνικιά, στη φτώχεια. Το λόγο τέλεψα. Ο Θεός να σε φωτίσει. Στάσου. Αν το λόγο αυτό να ακούσεις, Μπαρμπαγιάννη, θα μπεις κι εσύ στο συναξάρι της Ελλάδας με τους επίλυπους της αρετής πατέρες. Ήρθε ο καιρός. Θα κάνω ό,τι μπορώ, μη θέλεις. Σύρει να βρεις γοργά της χώρας του διαλάλη και φέρε μου το κοβαλάκι.
Πριν κινήσω. Καλό μαντάτο, κυβερνήτη. Θα φάει και η φτώχεια πια. Θα αδερφωθούν τα αδέρφια. Απάνω απ' όλα Μακρυγιάννη στέκει ο νόμος. Και από την αγάπη. Ορκίζω όμως τώρα να κάνω ταιριάζει στην κύριο κυβερνήτη. Και παραπάνω δεν μπορώ και μη τα πρέπει. Φουσταν Ελλάδα, Θεό έχει ο τόπος μας προστάτη. Εμείς τρελοί, μα γνωστικός αυτός περίσσια. Ας δώσει τούτος ο φιλέλληνας Θεός μας να ζεις. Όσο έχει την ανάγκη σου η πατρίδα. Φίλε, κρυβεύω αργά για το διαλάλη τράβα. Και είναι το βράδυ, αν αγαπάς να μοιραστούμε το φτωχικό μου δείπνο εδώ. Κυρινεμένα για την Ελλάδα να μιλήσουμε οι δυο μας. Πάθη, ντροπές, παλικαριές, τυφλές, τιτάνες, αόματι της άγριας ράτσας μας οι ρίζες. Μαντάμε από τις λάσπες τούτες, τη λαχτάρα για το αψηλό, σκληρό της λευτεριάς λουλούδι. Ο συλλογίτικη έξοδος στο φως, διουρούς συνανθίσουμε στο κόμμα το άγριο ζωμένο. Παλεύουν 3.000 χρόνια οι δύο μεγάλες αθάνατες Ελλάδες και σπαράζουμε και έρχεται πάντα στον κρεμού τα χίλια η νίκη. Αιματωμένη και αυστηρή, το μάτι λάμψη. Και αυτό το αληθινό είναι πρόσωπο σου, Ελλάδα. Ω μοίρα μου, σε ευχαριστώ που πιστεύτηκες στην επικίνδυνη στιγμή που ο νους παλεύει μες στο άγιο αλώνι αυτό, ξανά με τους τιτάνες, να βάλω τάξη όσοι μπορώ στο χάος. Ακόμα τούτη την άνοιξη, ραγιάδες, ραγιάδες, τούτο το καλοκαίρι, όσο να έρθει ο Μόσκοβος, ραγιάδες, ραγιάδες, να φέρει το σε φέρει, μοριά και ρούμενη. Τούτη η φωνή είναι της Ελλάδας και μουσκής στα σωτικά, παλιά που θυτεμένα λόγια, κούφκες παρηγοριές και φαντασίες του σκλάβου. Όσο μπορούσα αρκίζω να έκαμε το χρέος, γιατί η φωνή σου σήμερα από δωρή πατρίδα, όλο θυμό και παραπώνησα και δεν, και από τους τάφους λες και μου χτυπάει την πόρτα.